Ναι. Σκουποπα. Σου γάμισα, μπάσαρδε. Ναι. Πάμε λίγο. Γάμισα αυτήνα και αυτήνα. Μέσα στην Αθήνα. Σου γάμισα τη μάνα και την έκανα βιτρίνα. Τη γάμισα στο μπάνιο και μέσα στην κουζίνα. Για να μην τρέξει πιάνω και την καραμπίνα. Δεν μου φτάνει ένα πιστόλι, έχω πάντα δυο μαζί. Τα γαμάω, έχω και τη μάνα σου μαζί. Πες με τον Ιμοντάνα, εγώ σου λέω πουτάνα. Έλα που σε ρε μπρο, στέψα μου μια τζιβάνα. Σου γάμισα το κρύο και τους έκλωψα τη μάνα. Δεν χρειάζομαι βοήθεια, κάνω μόνος με το πράγμα. Ναι. Ομάδα είναι σύση. Και εσύ θα πας γαμίσει. Εδώ τρέχει το χρήμα. Και εσύ ζεις μέσα στην κρίση. Το καβλίμο όταν βλέπει ανήλικα είναι έτοιμο να χύσει. Χύσε. Λοιπόν, κάτσα από το στο κομμενάκι μου έχει πήξει τα αρχίδια μάνα. Είμαι αφήνει να πνεύσω. Αλλά παίρνει κάτι τσεμπούκια. Θα καταλάβουνε. Ναι ρε μάλακα, άρεξε, ξέρω. Πίνω το χαπάκι. Από τη σύριγγα βγάζω το καπάκι. Με τον grinder σπάω παπαδάκι. Στο επόγειο έχω ένα ανήλικο παιδάκι. Άκου λοιπόν, είσαι καρμπόν, μου απαντάς, pardon. Είμαι ο Λεμπρόν, είσαι σκέτο ζαμπόν. Ναι, είσαι χέτε με σένα έχω χύσει. Ξέρεις πάντα έχω τη λύση. Καπνίζω τη φύση και τη μάνα σου έχω λυγίσει στα 4. Τα κιλά έσυρα. Αν του πληρώσεις θα σε ρίξω από γέφυρα. Το χόρτο ξεράθηκε. Άφησα το κοστάρι ανοιχτό. Στα τα πόδια της μάνας σου. Άκου ρε μπρο, τη γάμισα από κόλλο και φάναξα τον ελληνικό στόλο. Ναι! Hey, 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 hey! Sorry man, πήρα την αδερφή. Την έκανα τσουλή, είχε τρελό βυζί. Την βίασα, δεν μπορούσε να περπατήσει. Hey, το όνομα στο πέος, ο πατέρας σου νέος. Τον γάμισα μέχρι το τέλος, σπέρμα στο χείλος. Ήτανε φίλος.